Τώρα τα τελευταία 4 χρόνια έχουμε κάθε χρόνο και κάτι ιστορικά, εθνικά σημαντικό. Ήταν το 2019 τα 100 χρόνια απελευθέρωση της Ξάνθης, το 2020 τα 100 χρόνια ελευθέρωση της Θράκης, το 2021 τα 200 χρόνια από τον αγώνα του 1821 και φέτος τα 100 χρόνια από τη Μικρασιατική πληγή του 1992. Βλέπουμε λοιπόν ότι είναι μια περίοδος πάρα πολύ έντονη ιστορικά, θα έλεγα. Συνηθίζω να γράφω κάποια ποίηματα που να έχουν σχέση με την ιστορία και τον πολιτισμό του χώρου μας. Έτσι το 2019 έγραψα ένα ποίημα που αναφέρεται στην Ξάνθη με την ευκαιρία των 100 χρόνων, με τίτλο «Χαιρετισμός τιμής στον άγνωστο Ξανθιώτη και στην άγνωστη Ξανθιώτισσα». Γιατί συνηθίζουμε να τιμούμε τους επώνυμους ήρωες, αλλά η τιμή ανήκει σε όλους, δηλαδή στους ανώνυμους. Θα μου επιτρέψεις, αγαπητή Αλκμίνη, να διαβάσω ολόκληρο αυτό το ποίημα που έγραψα τότε. Εννοείται. Χαίρε Ξανθιώτη, Ξανθιώτισσα χαίρε, εκαταχρονήτικα στεφάνι σας αναμένει στην κορφή. Νύχτα και μέρα σκάβετε νερό να βρείτε, να ποτίσετε το δέντρο της λευτεριάς. Νύχτα και μέρα ατραπούς ανοίγετε στα βράχια, να στήσετε το δρόμο της ειρήνης. Χαίρε Ξανθιώτισσα, Ξανθιώτη χαίρε. Τα χέρια που σας μποδίζουν διώχνετε, νύχτα και μέρα, βδομάδα τη βδομάδα, χρόνο το χρόνο. Έναν ολόκληρο αιώνα, αένα αιώνια αδελφικά, σκουρπίζοντας αγάπη. Ξανθιώτη και Ξανθιώτισσα, δρόμο στρωμένο λούλουδα περνάτε σήμερα και αύριο γεμάτο δάκρυα δρόμο. 100 χρόνια παλεύετε να χωρίσετε το ένα από το άλλο. Δεν παρατάτε πάντως τον αγώνα, γιατί το μάθατε καλά έναν αιώνα τώρα. Το ένα μες στο άλλο κρύβεται. Χαίρε Ξανθιώτη και Ξανθιώτισσα, εκατοχρονήτικο στεφάνι σας αναμένει στην κορφή. Από ψηλά που στέκεστε, στείλτε μας όλους μια ευχή. Χαίρε Ξανθιώτισσα, χαίρε Ξανθιώτη, Ξανθιώτισσα χαίρε. Το τρανό στεφάνι της ζωής, αγάπη και ειρήνη. Στο διάβα πάντα άξιοι και ελεύθεροι να είστε. Ξανθιώτη και Ξανθιώτισσα, χαιρετισμός τιμής. Σε ενός αιώνα πάλι, ο αγώνα σου νυν και αΐ. Από το ποίημα λοιπόν αυτό το είχε διαβάσει η αγαπητή Ανθή και μου είπε να το κάνουμε εκείνα τα ωραία έργα που κάνει, τα κεντητά. Και οπότε ένα μέρος του αποτυπώθηκε σε έργο, σε καλλιτέχνημα. Ναι, ένα εξαιρετικό έργο και διάλεξα κάποιους στίχους από όλους αυτούς, το οποίο ονόμασα επίγραμμα. Και αν θέλεις να διαβάσω τώρα ποιο είναι αυτό το επίγραμμα, ναι, το βεβαίως. Οποίο κέντησε η Ανθή. Χαίρε Ξανθιώτη, Ξανθιώτισσα χαίρε, εκατοχρονήτικο στεφάνι σας αναμένει στην κορφή. Χαίρε Ξανθιώτη, Ξανθιώτισσα χαίρε, το τρανό στεφάνι της ζωής, αγάπη και ειρήνη. Στο διάβα πάντα άξιοι και ελεύθεροι να είστε. Ένα υπέροχο απόσπασμα από το ποίημα αυτό, κύριε Μουσόπουλε, και θα ήθελα να ξέρω πόσο σας τίμησε αυτή η κίνηση της κυρίας Κουρτίου. Πάρα πολύ συγκινήθηκα, γιατί πρώτη φορά συμβαίνει κάτι τέτοιο και ήταν και πρωτότυπο. Είχα δει προηγουμένως τόσο ωραία έργα που έκανε για το Λύκειο Ελληνίδων και για άλλα. Και ζήλεψα, ας το πω, με την καλή έννοια του όρου. Οπότε, απάνω σε αυτό το συνέστημα της αναμονής, ήταν το τηλέφωνο που μου είπε ότι να κάνουμε κάτι για με ένα αποτυπωθεί, πείμα. Να αποτυπωθεί αυτό το πείμα. Πάρα πολύ ωραία. Και έτσι αποτυπώθηκε. Το οποίο θα εκτεθεί και σε εκθέσεις της από ό,τι μας έχει ενημερώσει. Περιμένω κι εγώ να το δούμε μαζί με όλα τα άλλα ωραία
έργα της. Κύριε Μουσόγλη, γενικότερα οι Ξάνθοι, οι Ξανθιώτες, οι πολίτες τιμούν, εκτιμούν την ποιήση. Πιστεύετε? Είμαι αρκετά ικανοποιημένος. Νομίζω ότι είναι από τις πόλεις καταρχάς που εδώ και έναν αιώνα έχει να παρουσιάσει πολλούς ποιητές και ποιήτριες που ζουν και στην Ξάνθη, που ζουν και σε άλλες πόλεις της χώρας μας και εκδίδονται πάρα πολλά και ενδιαφέροντα βιβλία ποιητικά. Νομίζω ότι αυτό δείχνει ότι υπάρχει μια εκτίμηση προς την ποιήση. Βέβαια, για να είμαι ειλικρινής, θα ήθελα να γίνονται περισσότερες εκδηλώσεις με ποίηματα. Θυμάμαι το 2019 κάναμε μια πολύ ωραία εκδήλωση που οργάνωσα, Ραψοδί της Ξάνθης, όπου εκεί παρουσίασα όλους αυτούς τους ποιητές και ποιήτριες με ποιητικό τρόπο. Τιμήσαμε δηλαδή τα 100 χρόνια ελεύθερης Ξάνθης, συνέχεια της Θράκης βέβαια, μέσω της ποίησης. Άρα η απάντησή μου είναι, είμαι θετικός ότι γίνεται δουλειά. Βέβαια, όπως λέμε, εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Σωστά.